Καλησπέρα σας, κυρίες, κύριοι και transsexuals και οι λοιποί. Να κάνουμε άλλες κατηγορίες, διότι μπελάνε πολύ τα μέσα και πρέπει να τους βάλουμε σε κατηγορίες. Το λοιπόν, παρατάτε να μου στέλνετε μηνύματα για τον κουμπάρο που έκαμε έργα τέχνη και ξέρω εγώ, απάντησα σας. Στέλνετε μου άλλοι πας στα post και πάρα πολύ σε προσωπικά μηνύματα πας στο Messenger να σχολιάσω, αλλά λέτε μου η νόμη σας. Δεν με κοφτεί. Μία έκαμε, μία δεν έκαμε ζωγραφικές. Είπα σας, την ίδια ημέρα έπιασα ζωγραφικές εγώ που κακοποιημένα μωρά και πρέπει να σας αναλύσω. Δεν θα κοπένα να μπω καμέντζινος. Έχω πολλά πιο σοβαρά θέματα να ασχοληθώ, ειδικά με σχέδια μωρών που κακοποιημένα. Του με τέλειωσε. Πάμε στην ερώτηση της ούλη νύχτα. Καλησπέρα σας κύριε Πατούνα. Παρακολουθώ τα βίντεο σας το τελευταίο διάστημα και εκτιμώ ειλικρινά τον τρόπο που μιλάτε. Καθαρά, ρεαλιστικά και χωρίς ωρεοποιήσεις. Δεν το λέω ως φιλοσφρόνηση, αλλά ως αναγνώριση μιας σκέψης που στέκεται με συνέπεια απέναντι στην αλήθεια. Τούτος εσκεδασμένος τους άνθρωπος, αλλά και σκεπτόμενος. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι που με απασχολεί εδώ και καιρό. Να ρωτήσεις φίλε μου. Πιστεύετε πως υπάρχει μια οικουμενική αλήθεια που όλοι συνειδητά ή ασυνείδητα αναζητούμε? Και αν ναι, πώς μπορεί κανείς να την προσεγγίσει? Ή μήπως υπάρχουν μόνο προσωπικές εκδοχές και η κάθε αναζήτηση είναι απλώς ένας τρόπος να κατανοήσουμε καλύτερα τον εαυτό μας? Το λίγο φίλε μου, να σου αδείξω λίγο. Καταρχήν δεν υπάρχει κάτι που είναι κοινό για όλους. Το κοινό για όλους υπάρχει σε έναν πιο επιφανειακό επίπεδο, διότι που μπαίνεις μες στη ψυχή του καθενού, σε εκείνα που κάποτε ονομάζω εγώ τα πολλά σκοτεινά μέρη της ψυχής μας, τα πράγματα για μένα είναι πολλά υποκειμενικά. Έστω και όσο ανεβαίνεις πάνω, να περάσεις από τη στατιστική και ύστερα στα συμπτώματα εμπαρόμοια. Αν να πάει στο πολλά υποκειμενικό, δεν μπορεί να κάνει μέτρηση, διότι η ιστορία σου σε ένα συγκεκριμένο, πόσες μίξαν τα σημαίνοντα, οι λέξεις δηλαδή, τα νοήματα κτλ., δεν μπορεί να συγκριθεί με τον Κωστίνο Γιάννη τη δική μου. Έστω και έχουμε το ίδιο συμπτώμα. Το λοιπόν, δεν πιστεύω ότι έχει μια οικουμενική αλήθεια για όλους σε εκείνον το βάθος. Μπορεί να έχει μια επιστημονική οικουμενική αλήθεια, μια θρησκευτική, μια κτλ. Που και εκείνα παίζονται. Ο ένας λαλεί έχει 10 θρησκείες, ο άλλος λαλεί σου μια κτλ. Και στην επιστήμη είναι το ίδιο. Που λαλούν τούτο είναι σωστό, το άλλο είναι σωστό κτλ. Λοιπόν, τι είναι αλήθειες όμως που είναι βασισμένες σε συγκεκριμένο περιεχόμενο. Η αλήθεια του καθενού μας δεν μπορεί να είναι οικουμενική. Είναι προσωπική, γι' αυτό που δεν πιστεύω ότι μπορεί να γίνει group ψυχανάλυση. Διότι μες στο group έχει άλλη δυναμική το κοινό που λες. Δεν μπορεί να πάει στο βάθος το δικό σου. Διότι είναι να πρέπει να προσαρμοστεί μέσα στον group. Το λοιπόν, λέει ζαμί όμως ή μόνο προσωπικές εκδοχές και η κάθε αναζήτηση είναι απλώς ένας τρόπος να κατανοήσουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Τούτο το πράγμα που λέμε ο εαυτός δεν υπάρχει. Υπάρχουν μόνο τεμαχισμένα κομμάτια του εαυτού μας. Έτσι που είμαστε, όπως που να είμαστε τεμαχισμένοι για αυτόν και που βλέπουν το πράγμα στον καθρέφτη, κάτι σχιζοφρενείς, βλέπουν συνεισογραφίζουν με κομματούσκια. Ανθρώπους τεμαχισμένους, διότι είναι έτσι που είμαστε πραγματικά. Αλλά ο εαυτός σου, το κορμί σου, είναι και ξέχωρο από τον κόσμο. Δεν μπορεί να υπάρξει έννοια του ποιος είσαι χωρίς τον κόσμο σου, είναι όλα ένα. Τούτες οι ερμηνείες, τούτη η αλήθεια του ποιος είσαι είναι ενωμένα με τον κόσμο και το πώς συναστρέφεσαι. Το αφήγημα σου, εκείνο που σε ενώνει με τον κόσμο, τον χώρο, τους άλλους ανθρώπους και τον ίδιο σου τον εαυτό. Είναι ξέχωρα του τα πράγματα που λες. Οπότε είναι η οικουμενική αλήθεια θέλει να το σμίξουμε έτσι. Είσαι εσύ και ο κόσμος σου.